Σχεδόν όλοι μας έχουμε κάνει μια ερώτηση στο ChatGPT και η απάντηση δεν ήταν αυτό που περιμέναμε. Το πρόβλημα όμως δεν είναι το AI, αλλά ο τρόπος που το καθοδηγούμε. Σήμερα θα δούμε πώς να δημιουργούμε διαλόγους με το AI και να προσαρμόζουμε τις απαντήσεις. Σε αυτό το μάθημα αναλυτικότερα θα δούμε τα εξής. Πώς να κάνεις διαλόγους με το ChatGPT αντί για μεμονωμένες ερωτήσεις και πώς να χτίζεις τη σκέψη του AI βήμα-βήμα ώστε να σου δίνει πιο στοχευμένες απαντήσεις. Αυτά όλα θα τα δούμε με δύο πρακτικά παραδείγματα. Το πρώτο παράδειγμα έχει να κάνει με business planning. Ας δούμε λοιπόν στην πράξη τη διαφορά μεταξύ ενός απλού και ενός πολυβηματικού prompt. Γράψε ένα business plan για ένα application που σχετίζεται με e-shops. Αυτό είναι ένα απλό prompt. Το να πούμε στο ChatGPT γράψε ένα business plan για ένα application που σχετίζεται με e-shops, το ChatGPT καταλαβαίνει τι το ρωτάμε, αλλά θα δημιουργήσει ένα γενικό και ίσως ασαφές business plan, χωρίς να κατανοεί το είδος της εταιρείας ή της startup, το κοινό στόχο, ποιο είναι το κοινό που στοχεύει αυτή η εταιρεία και πρέπει να στοχεύει και η απάντηση του ChatGPT. Επίσης δεν έχουμε καθορίσει τίποτα σχετικά με τη στρατηγική. Ένα βελτιωμένο prompt που χρησιμοποιεί την τεχνική του multi-turn prompting, του πολυβηματικού prompt, δηλαδή να δίνω ένα prompt κάθε φορά και όχι όλο μαζί, είναι η εξής. Ας το δούμε στην πράξη. Το πρώτο πράγμα που θα ρωτήσω το ChatGPT είναι ποιοι είναι οι πιο σημαντικοί παράγοντες σε ένα επιτυχημένο business plan. Ξεκινάω από μια γενική ερώτηση, σαν να συζητάω με το ChatGPT, έτσι ώστε να καταλαβαίνω κι εγώ από την απάντηση τι ακριβώς να ρωτήσω στη συνέχεια. Εδώ λοιπόν η απάντηση είναι γενική εννοείται, και μου απαντάει το ChatGPT ότι ένα επιτυχημένο business plan, δηλαδή επιχειρηματικό σχέδιο, βασίζεται σε μια ισορροπημένη και τεκμηριωμένη προσέγγιση σε διάφορους κρίσιμους τομείς, οι οποίοι είναι οι σημαντικότεροι, η εκτενής ανάλυση της αγοράς, το καθαρό και συγκεκριμένο value proposition, το πλάνο marketing και πωλήσεων, λειτουργικό πλάνο, οικονομικά στοιχεία και προβλέψεις και στρατηγική χρηματοδότησης. Εννοείται το βασικότερο είναι η ομάδα και μάλιστα η δυνατή ομάδα και εννοείται ότι όλα αυτά πρέπει να παρουσιαστούν με σαφήνεια και να είναι και πιστικά. Μου προτείνει να συνεχίσουμε τη συζήτηση. Εγώ αυτό το οποίο θα βάλω στη συνέχεια, σαν να συζητάω στην πραγματικότητα είναι με το ChatGPT, του λέω ότι βάσει αυτών ποια είναι η βέλτιστη δομή για ένα business plan σε μια startup που αναπτύσσει software. Πάω δηλαδή στο επόμενο βήμα. Εδώ λοιπόν, αφού έχω συζητήσει τα γενικά με το ChatGPT, θα μου πει ότι για μια startup που αναπτύσσει software, το business plan πρέπει να είναι συγκεκριμένο, τεχνολογικά ευκρινές και να δείχνει ξεκάθαρα πώς θα μετατρέψει την καινοτομία σε κερδοφορία. Παρακάτω είναι η βέλτιστη δομή προσαρμοσμένη για tech startup περιβάλλον. Οπότε εδώ έχουμε ότι πρέπει το business plan να έχει executive summary, που πρέπει να είναι μία με 2 σελίδες, πρέπει να έχει περιγραφή της επιχείρησης, πρέπει να περιγράφει το business plan ποιο είναι το πρόβλημα που πρόκειται να λύσει το software και ποια είναι η λύση που θα δώσει το software αυτό, να περιγράφει το προϊόν και την τεχνολογία πίσω από το προϊόν, να υπάρχει εννοείται ανάλυση αγοράς, ανάλυση ανταγωνισμού, το business model, το πλάνο marketing και της ανάπτυξης πελατολογίου, η στρατηγική go-to-market με λίγα λόγια, η ομάδα, τα χρηματοοικονομικά στοιχεία, οι ανάγκες χρηματοδότησης και κάποια παραρτήματα που χρειάζονται αν κάποιος θέλει να δει περισσότερες λεπτομέρειες συγκεντρωμένες στο τέλος σαν παραρτήματα. Εδώ λοιπόν είδα πιο συγκεκριμένα πώς μπορώ το business plan, το επιτυχημένο business plan, γενικά το ChatGPT ξέρει, έχει διαβάσει πάρα πολλά documents, έχει διαβάσει πάρα πολλά best practices, ξέρει ποιο είναι το πιο επιτυχημένο business plan, το προσαρμόσαμε όμως στη startup εταιρεία που αναπτύσσει κάποιο application, κάποιο software. Πάμε τώρα στο τελευταίο prompt. Το τελευταίο prompt και η τελευταία
το τελευταίο μέρος της συζήτησης που έχω με το ChatGPT είναι το εξής. Του λέμε λοιπόν χρησιμοποίησε αυτή τη δομή για να δημιουργήσεις ένα προσχέδιο business plan για ένα νέο AI application που σχεδιάζουμε και θα προσφέρουμε με μηνιαία συνδρομή. Το application θα παρέχει σε ιδιοκτήτες e-shops εργαλεία για καλύτερη εξυπηρέτηση πελατών, παρακολούθηση αποθεμάτων και αποτελεσματική διαχείριση παραγγελιών. Εδώ λοιπόν, όταν του πω να προχωρήσει, το ChatGPT μέσα από αυτή τη συνομιλία έχει καταλάβει ότι μιλάμε για business plan. Έχει καταλάβει ότι μιλάμε για business plan για startup εταιρεία με ένα AI application. Εδώ του δίνω τις τελευταίες πληροφορίες, τις τελευταίες λεπτομέρειες για να μπορεί να μου δώσει πιο σαφή απάντηση έτσι ώστε να οδηγηθώ στα επόμενα βήματα έχοντας στο μυαλό μου και την απάντηση αυτή. Εδώ λοιπόν ξεκινάμε Executive Summary. Μου προτείνει και ένα όνομα, Smart Commerce AI, περιγραφή της επιχείρησης, το πρόβλημα και η λύση, το προϊόν και η τεχνολογία, ανάλυση αγοράς, ανάλυση ανταγωνισμού, business model, πλάνο marketing και ανάπτυξης πελατολογίου, ομάδα, είναι τυχαία τα ονόματα, εννοείται θα τα αλλάξω, απλά μου δίνει ένα δείγμα ότι πρέπει να έχω το όνομα, το ρόλο και ποια είναι η ειδικότητα του ανθρώπου στην ομάδα. Χρηματοοικονομικά στοιχεία προβλέψεις, εννοείται τα νούμερα είναι τυχαία, από εκεί και πέρα όμως πάλι μου δείχνει ότι πρέπει να είναι τα χρηματοοικονομικά στοιχεία και όλο αυτό το cash flow projection πρέπει να είναι σε μορφή πίνακα και πρέπει να έχει σίγουρα πλήθος συνδρομών, έσοδα, έξοδα και το καθαρό κέρδος. Έχουμε τις ανάγκες χρηματοδότησης και κάποια παραρτήματα που πρέπει να υπάρχουν στο τέλος. Άρα εδώ πέρα το έφτιαξε ακριβώς όπως το θέλουμε. Να τονίσω λίγο ότι αυτό που μου προτείνει στο τέλος είναι ότι μπορεί να μου μετατρέψει όλο αυτό σε ένα PDF με γραφικά ή σε ένα pitch deck, δηλαδή ένα PowerPoint ή Google Slides. Ποια μορφή προτιμάς για τα επόμενα βήματα. Δεν θα ασχοληθούμε σε αυτό το κεφάλαιο με αυτό το κομμάτι. Έχουμε επόμενο κεφάλαιο που ασχολείται γενικότερα με έγγραφα Word, PDF, Excel κτλ. Είναι η ώρα να πάμε στο δεύτερο παράδειγμα. Το δεύτερο παράδειγμα είναι κάτι κλασικό το οποίο υπάρχει σε τμήματα πωλήσεων, ειδικότερα marketing, που είναι η ανάλυση του λεγόμενου customer persona. Εδώ, αντί να ρωτάμε το AI για γενικές συμβουλές marketing, το καθοδηγούμε βήμα-βήμα για πιο στοχευμένα αποτελέσματα. Ένα απλό prompt που θα χρησιμοποιούσε κάποιος που δεν ξέρει θα ήταν πώς να προσεγγίσω πελάτες για το προϊόν μου. Θα έχανε πάρα πολύ χρόνο, οι απαντήσεις θα ήταν γενικές και δεν θα είχε γρήγορα το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Πάμε να δούμε λοιπόν την τεχνική του multi-turn prompting, του πολυβηματικού prompting, δηλαδή όπως είπαμε να δίνω ένα prompt κάθε φορά, όχι όλο μαζί, έτσι ώστε να έχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Ξεκινάμε με το πρώτο prompt, πάμε στο ChatGPT. Το πρώτο prompt είναι: δημιούργησε 3 διαφορετικά customer personas για ένα AI application που προσφέρεται με μηνιαία συνδρομή και στοχεύει ιδιοκτήτες ή διαχειριστές e-shops. Το αποτέλεσμα βοηθά στη βελτίωση της εξυπηρέτησης πελατών, της παρακολούθησης των αποθεμάτων και της αποτελεσματικής διαχείρισης παραγγελιών. Θα ξεκινήσει το ChatGPT να μου φτιάχνει την απάντηση και μου λέει: Περσόνα, είναι ο Δημήτρης, ο αυτοδίδακτος ιδιοκτήτης μικρού e-shop, ηλικία 34, πόλη Θεσσαλονίκη, είδος e-shop είναι χειροποίητα κοσμήματα και αξεσουάρ, τεχνογνωσία είναι μέση, οι ανάγκες είναι αυτές, πώς βοηθάει το AI App. Δεύτερο, είναι η Μαρία, επαγγελματίας διαχειρίστρια e-shop μεσαίας κλίμακας, με καλλιτικά και περιποίηση προσώπου. Και τρίτη περσόνα, τρίτο είδος περσόνα, είναι ο Σπύρος, που είναι ελεύθερος επαγγελματίας, έχει φτιάξει πολλές επιχειρήσεις μέχρι τώρα και πολλαπλά e-shops, μείνει στο Ηράκλειο της Κρήτης, ασχολείται το e-shop του με μόδα, gadgets, είδη σπιτιού κτλ. Έχει πολλά brands δηλαδή. Και εδώ, αν προσέξουμε σε όλα, έχει την ηλικία, την πόλη, το είδος e-shop, την τεχνογνωσία, τις προκλήσεις, τις ανάγκες, πώς βοηθάει το AI App
το οποίο θα δίνουμε με μηνιαία συνδρομή και βέβαια εδώ μου προτείνει να προχωρήσουμε περαιτέρω. Αφού είδαμε λοιπόν τα 3 διαφορετικά customer personas για το AI application το οποίο ετοιμάζουμε, πάμε να συνεχίσουμε τη συζήτηση πιο συγκεκριμένα. Σε τι? Θα του πούμε. Για το πρώτο customer persona περιέγραψε τις μεγαλύτερες προκλήσεις που αντιμετωπίζει στην καθημερινή λειτουργία του ηλεκτρονικού του καταστήματος και εξήγησε πώς το προϊόν μας μπορεί να τις ξεπεράσει. Θα πατήσω πάλι το Enter για να προχωρήσει το ChatGPT να μου απαντήσει. Εδώ με λίγα λόγια, διαβάζοντας εγώ τους 3 γενικούς αποδέκτες και το target group, το γενικό target group που μπορεί να έχει το AI application που ετοιμάζει startup εταιρεία, στο υποθετικό σενάριο ότι έχω μια startup εταιρεία και ετοιμάζω ένα application για e-shops, βλέπω ότι πιο πολύ το target group πρέπει να είναι στοχευμένο στην πρώτη κατηγορία, δηλαδή σε κάποιον που είναι αυτοδίδακτος, που έχει ένα μικρό e-shop, που είναι που αντιμετωπίζει πιο πολλά εμπόδια και θέλει άμεσα με λίγα χρήματα λύσεις που θα του δώσουν πολύ χρόνο να τον επενδύσει σε πιο στρατηγικά πράγματα. Εδώ λοιπόν ξεκίνησε. Οι προκλήσεις του Δημήτρη στην καθημερινότητα είναι ότι κάνει τα πάντα, ανεβάζει προϊόντα, ελέγχει αποθέματα, απαντά emails, ετοιμάζει παραγγελίες, κάνει διαφήμιση, δεν προλαβαίνει να ανταποκριθεί γρήγορα σε πελάτες, πολύ κακός, χάνει leads ή παραγγελίες, ακόμα χειρότερα, πολύ κακή εμπειρία εξυπηρέτησης πελατών, έλλειψη ορατότητα στο απόθεμα, μηδενικός αυτοματισμός. Πώς το AI μπορεί να του δώσει λύση, να υπάρχει ένα chatbot για ανθρώπινη και φιλική εξυπηρέτηση πελατών 24 ώρες το 24ωρο, 7 ημέρες τη εβδομάδα, real-time παρακολούθηση αποθεμάτων, πίνακα ελέγχου παραγγελιών με προτεραιοποίηση, ευκολίες χρήσης χωρίς ανάγκη για τεχνικές γνώσεις. Συνοπτικά λοιπόν ο Δημήτρης θα κερδίσει από το application εξοικονόμηση χρόνου, καλύτερη εξυπηρέτηση, άρα περισσότεροι πελάτες ή περισσότερες παραγγελίες, δηλαδή περισσότερες πωλήσεις, λιγότερα λάθη λόγω κακού αποθέματος και λιγότερο άγχος και καλύτερη διαχείριση φόρτου εργασίας. Από τη στιγμή που έχουμε δει τώρα λεπτομέρειες για το target group που μας ενδιαφέρει, που είναι η κατηγορία σαν το Δημήτρη, σε επαγγελματίες σαν το Δημήτρη, το επόμενο που μπορούμε να κάνουμε για να κλείσει η συζήτηση είναι το εξής. Το τελευταίο βήμα στο διάλογο. Με βάση αυτές τις πληροφορίες, γράψε ένα προσωποποιημένο email προσέγγισης που να χρησιμοποιεί τη γλώσσα του customer persona και να τον ενθαρρύνει να κλείσει ένα ραντεβού για επίδειξη της εφαρμογής μας. Έχουμε πάει στο τελευταίο στάδιο. Συζητάμε με το ChatGPT εδώ και 5 λεπτά περίπου. Ξεκινήσαμε από τα γενικά, ποιες κατηγορίες πελατών μπορεί να είναι αυτοί που θα ενδιαφερθούν αληθινά για το application. Πήγαμε και εστιάσαμε σε μία κατηγορία, αυτή που κρίνουμε εμείς ή από έρευνα έχουμε δει ή από έρευνα μας έχει βοηθήσει το ίδιο το ChatGPT, ότι είναι οι αποδέκτες μας, είναι το target group που πρέπει αρχικά ή για πάντα να εστιάσουμε την προσοχή μας. Και πάμε στο τελευταίο, πώς να στείλουμε email, τι να έχει αυτό email μέσα, αλλά μιλώντας στη γλώσσα τους. Εδώ λοιπόν είναι το εξής email. Δημήτρη, τι θα έλεγες για λίγη βοήθεια με το e-shop σου? Γεια σου Δημήτρη, ξέρω πως είναι να τρέχεις τα πάντα μόνος σου, emails, παραγγελίες, αποθέματα, social. Η μέρα δεν φτάνει και οι πελάτες περιμένουν να απαντήσεις χθες. Αυτός είναι ακριβώς ο λόγος που δημιουργήσαμε, θα πούμε εδώ το όνομα της εφαρμογής, μια έξυπνη εφαρμογή με AI που δουλεύει μαζί σου χωρίς να χρειάζεται να γίνεις expert. Απαντά αυτόματα σε πελάτες, σου λέει πότε τελειώνει το stock, σου οργανώνει τις παραγγελίες και το καλύτερο, δεν χρειάζεται να έχεις τεχνικές γνώσεις. Αν έχεις 15 λεπτά μες τη εβδομάδα, θα ήθελα να σου δείξω πώς μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου πιο εύκολη, πιο γρήγορα και με λιγότερο άγχος. Κλείσε εύκολα ένα demo εδώ. Εδώ προσθέτουμε ένα link. Υπάρχουν πολλές τέτοιες εφαρμογές ιντερνετικές που μπορούμε να βάλουμε ένα link. Ανοίγοντας το αποδέκτης, να δει τη διαθεσιμότητά μας, που είναι αυτή που εμείς έχουμε δηλώσει, και να κλείσει ένα ραντεβού. Αυτό γλιτώνει πολύ χρόνο. Γενικά είναι καλή μέθοδο να κλείνουμε ραντεβού. Από το να ανταλλάσσουμε email, μπορεί την Πέμπτη, ναι, τελικά μπορώ την Παρασκευή, την Παρασκευή δεν μπορώ εγώ.
όλο αυτό δημιουργεί όχι και τόσο έτσι ευχάριστο συναίσθημα στον υποψήφιο πελάτη. Και κλείνει ότι ακόμα και αν αποφασίσεις να μην συνεχίσεις, θα φύγεις με ιδέες που θα σου γλιτώσουν χρόνο από την επόμενη κιόλας μέρα. Μιλάμε σύντομα με εκτίμηση. Προτείνει να μου γράψει και follow-up email ή να το προσαρμόσει για να το στείλω μέσω Messenger ή μέσω Instagram DM. Αυτό που είδαμε είναι εκπληκτικό. Με πολύ απλά λόγια όμως, το multi-turn ή το πολυβηματικό prompting σημαίνει ότι αντί να κάνεις μία μόνο ερώτηση στο AI και να πάρεις μία στατική απάντηση, οδηγείς τη συζήτηση βήμα-βήμα με ξεχωριστά διακριτά prompts που χτίζουν όμως πάνω στις προηγούμενες απαντήσεις. Γιατί είναι καλύτερο και χρήσιμο αυτό το είδος prompting? Για 3 λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι το AI καταλαβαίνει καλύτερα το πλαίσιο και δίνει πιο στοχευμένες απαντήσεις. Ο δεύτερος λόγος, μπορεί να ελέγξεις τη ροή και να βελτιώσεις σταδιακά την πληροφορία που λαμβάνεις. Να το πούμε αλλιώς, αντί να πετάμε μια ερώτηση και να ελπίζουμε για το καλύτερο, χτίζουμε ένα δομημένο διάλογο, οδηγώντας το AI στο αποτέλεσμα που θέλουμε. Και τρίτον, και βασικότερο, γιατί πρακτικά είναι σαν να εκπαιδεύουμε το AI να μας δώσει την καλύτερη δυνατή απάντηση.